Ανοίγουμε τώρα, φίλες και φίλοι, ένα κεφάλαιο, έμπνευση του οποίου ήταν η δήλωση εδώ ενός καλεσμένου μας την προηγούμενη εβδομάδα, του κυρίου Γιάνναρου, που ουσιαστικά μας έθεσε ο ερευνητής του αστεροσκοπείου ένα θέμα που κατά τη γνώμη μας είναι φωτιά. Και γι' αυτό ζητήσαμε τους ειδικούς του τουρισμού και όχι μόνο, γιατί είναι και ο κ. Παπαβασιλείου μαζί μας, να πούν την άποψή τους για το εάν η κλιματική κρίση μπορεί να είναι νούμερο ένα κίνδυνος σε βάση πενταετίας ακόμη ή και δεκαετίας για τον ελληνικό τουρισμό. Είναι δυνατόν η ωραία μας Ελλάδα, αυτό το εύκρατο κλίμα, το οποίο όμως και αυτό επηρεάζεται από την κλιματική κρίση, να πάψει πια να είναι τόσο ελκυστικός προορισμός για τουρίστες οι οποίοι, όπως βλέπετε στη χώρα τους, τόση ζέστη δεν την αντέχουν, τα αποτελέσματα είναι φωνικά. Πάμε να βρούμε τους καλεσμένους μας. Ο κ. Παπαβασιλείου, διδάκτορα μετεωρολογίας και ερευνητής βεβαίως του Αστεροσκοπείου Αθηνών. Ο κ. Τσιλίδης, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ελληνικών Συνδέσμων Γραφείων Ταξιδίων και Τουρισμού. Και βεβαίως ο κ. Αγγελόπουλος, ο αντιπρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Επιχειρηματιών, είναι μαζί μας και σας ευχαριστώ όλους. Πριν πάω στους παράγοντες του τουρισμού για να σχολιάσουν, πάμε στον μετεωρολόγο. Πόσο κινδυνεύει με τα προγνωστικά μοντέλα, κύριε Παπαβασιλείου, η χώρα μας να πάψει να είναι αυτό το υπέροχο καλοκαίρι, αλλά να είναι μια πάρα πολύ καυτή χώρα για να αντέξουν οι ξένοι ταξιδιώτες? Καλησπέρα, κυρία Μπάρμπα. Κοιτάξτε, να ξεκινήσουμε βασικά από το σημαντικότερο, ότι δεν είναι κάτι που το αναμένουμε, είναι κάτι που ήδη συμβαίνει. Είναι αλήθεια, ειδικά περίπου τα τελευταία 5-6 χρόνια περίπου, έχουμε βιώσει εξαιρετικά θερμά καλοκαίρια και όχι μόνο καλοκαίρια, θα τονίσουμε. Φυσικά πάρα πολύ θερμά έτη. Και όπως καταλαβαίνετε κι εσείς, το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια γενικότερα έχει αυξηθεί η συχνότητα εμφάνισης αλλά και η ένταση επεισοδίων καύσωνα στην περιοχή μας, φυσικά όχι απλά κρούει τον κόδωνα του κινδύνου, αλλά μας δείχνει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η φύση το πώς έχει αντιδράσει στη συμπεριφορά του ανθρώπου και στις εκπομπές των θερμοκηπικών αερίων. Επομένως, οι μελλοντικές, ας το πούμε, βλέψεις για το πού οδεύουμε, όχι μόνο ως πλανήτης, αλλά και η περιοχή μας συγκεκριμένα, είναι ότι σίγουρα θα έχουμε σημαντικό πρόβλημα με τους καταπινωσμένους κυρίως. Γενικότερα, μπορεί να φαντάζει ότι οι πλευρικοί μήνες και οι πλευρικές εποχές, δηλαδή φθινόπωρο και άνοιξη, ενδεχομένως να είναι πιο ευχάριστες συνθήκες, μιας και έχουμε πιο θερμές συνθήκες. Ωστόσο, τους καλοκαιρινούς μήνες οι συνθήκες γίνονται εξαιρετικά επικίνδυνες, όπου εκεί πέρα ο συνδυασμός ακτινοβολίας, υψηλών θερμοκρασιών φυσικά, οι πολύ υψηλές θερμοκρασίες στις νυχτερινές κυρίως ώρες και ο συνδυασμός αυτών με υψηλή υγρασία σε κάποιες περιπτώσεις, οδηγεί ουσιαστικά σε πάρα πολύ επικίνδυνες συνθήκες που έχουν πάρα πολύ σημαντικές επιπτώσεις, κυρίως σε ευαίσθητες ομάδες, οι ομάδες ηλικιωμένων και φυσικά και στις μικρότερες ηλικίες, όταν μιλάμε για βρέφη και πολύ μικρά παιδάκια. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή πραγματικά έχουμε πάνω από 2.000 θανάτους μόνο στη Γαλλία από όλο αυτό το φαινόμενο, πάμε τώρα στα δικά μας. Το μεγάλο λοιπόν ερώτημα, το λέω για να το σηματοδοτήσουμε και εγγράφος, θα το θέσω σε ερώτημα, θα δούμε τι θα πούν και οι έτεροι καλεσμένοι μας, είναι αν κινδυνεύει και αν αισθάνονται ότι κινδυνεύει και αν πρέπει να ληφθούν προληπτικές ενέργειες από όλους τους εμπλεκόμενους παράγοντες. Αν κινδυνεύει λοιπόν από την κλιματική κρίση η Ελλάδα ως τουριστικός προορισμός, πέρα δηλαδή από το γεγονός ότι αν συμβεί κάτι τέτοιο θα υποφέρουμε όλοι ως πολίτες, εάν όμως θα δεχτούμε και ένα πολύ ισχυρό οικονομικό πλήγμα στη βασική ατμομηχανή της χώρας, στην οικονομική, που είναι ο τουρισμός μας. Να ξεκινήσω από τον κύριο Τσιλίδη. Τι λέτε εσείς, τι σκέφτεστε? Καλησπέρα σας. Είναι δεδομένο ότι η κλιματική αλλαγή επηρεάζει όλο τον κόσμο. Άρα δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα να εξαιρεθεί από ένα τέτοιο γεωφυσικό φαινόμενο, το οποίο ούτε ελέγχεται, ούτε αποτρέπεται, ούτε προστατεύεται από αυτό. Το μόνο που μπορούμε να πούμε, επειδή έχουμε αρκετά σχόλια και για τα γεγονότα πρόσφατα στη Γαλλία, μην ξεχνάτε ότι και εμείς από ένα χρονικό διάστημα παλαιότερα ζήσαμε και εμείς μεγάλα προβλήματα με πολλούς ανθρώπους να φεύγουν από τη ζωή λόγω της ψηλής θερμοκρασίας. Βέβαια. Τώρα, το ότι οι υποδομές στον χώρο του τουρισμού είναι σοβαρές, είναι φτιαγμένες με μελέτες έτσι ώστε ο ταξιδιώτης που έρχεται στη χώρα μας, όταν βρίσκεται σε έναν χώρο διακοπών, είτε λέγεται ξενοδοχείο, είτε είναι το αεροδρόμιο, είτε είναι το λιμάνι, είτε είναι όλα τα μέσα μεταφοράς, έχουν τέτοιες υποδομές και υποστήριξη στο χώρο που ο πελάτης δεν νιώθει δυσφορία. Αντίθετα, αυτά είναι προϊόντα που στολίζουν το προϊόν, που πείθουν περισσότερο ότι η χώρα έχει υποδομές να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της. Απλά δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε ότι οι υποδομές είναι το κυρίαρχο κομμάτι σε αυτή την περίπτωση και να υπενθυμίσουμε ότι υπάρχουν νόμοι και εργασιακοί όταν οι θερμοκρασίες είναι σε υψηλά επίπεδα να κλείνουν οι χώροι, κυρίως οι αρχαιολογικοί, οι εργαζόμενοι να μπορούν να είναι σε σκίαστρο
Διότι οι υψηλές θερμοκρασίες, κάθε άνθρωπο, είτε είναι εργαζόμενος είτε είναι τουρίστας, οφείλει να προστατεύεται, γιατί είναι δεδομένο και είναι υποχρέωσή μας να το κάνουμε. Λοιπόν, να πάρω από το σχόλιο για τον κύριο Αγγελόπουλο. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα? Καλησπέρα όλα, κύριε Τσεβίνης, αλλά επειδή εγώ είμαι γνωστός και πιθανότατα να τον κάνω να μην διάστη λιγάκι για τις ακραίες μου τοποθετήσεις και έχω διδάξει και 5 χρόνια βιώσιμο τουρισμό, θα σας πω το πρόβλημά μας δεν είναι το κλίμα. Γιατί το κλίμα θα αλλάζει και θα μεταλλάσσεται όλα τα χρόνια που θα ακολουθήσουν και ενδεχομένως πολύ αφότου φύγουμε. Το πρόβλημά μας είναι ο ρεαλισμός με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις που γεννάει το κλίμα. Μέχρι τις έντονες βροχοπτώσεις που είχαμε φέτος, υπήρχαν πολλές περιοχές της Ελλάδας που δεν είχαν ένα ποτήρι νερό και περιμένανε τουρίστες 1 και 2 εκατομμύρια ανθρώπους. Την ίδια ώρα ήρθε μια έντονη βροχόπτωση, κυρίως από τους μήνες Ιανουάριο ως Μάρτη, και ξαφνικά γεμίσαν οι αποθήκες νερού, οι ταμιευτήρες νερού όπως λέμε, και μας δώσανε τουλάχιστον μια προσωρινή όμως λύση. Άρα, ποια είναι ο πραγματικός προβληματισμός? Ο πραγματικός προβληματισμός είναι ότι σε ένα ενεργειακό κόστος που συνήθως καταγράφει ανωδική τάση, ακόμα και αν υπάρχουν μικρές διαφοροποιήσεις προς τα κάτω, λέμε στον ξενοδόχο που έχει σχετικά οριοθετημένη τιμή να ανταποκριθεί στο αυξημένο κόστος μόνος του, χωρίς να μπορεί να το πληρωθεί. Άρα, θέλουμε κλιματισμό. Πρέπει να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την επάρκεια που έχουμε σε ηλιοφάνεια και να την μετατρέψουμε σε ενέργεια υπέρ αυτού του μοντέλου που είναι το ισχυρότερο μοντέλο στη χώρα μας. Για μένα δηλαδή η πραγματική πρόκληση είναι ότι ως χώρα δεν είμαστε ακόμη επαρκώς προσανατολισμένοι στο να υπηρετήσουμε το μοντέλο της φιλοξενίας, το οποίο απαιτεί, κατά τη γνώμη μου, καλύτερη διαχείριση στο ενεργειακό κομμάτι για τους επιχειρηματίες του κλάδου, καλύτερο κομμάτι, ενδεχομένως να επιβληθεί και μια υποχρέωση. Όπως θα είναι, ξέρετε, στην Αγγλία τώρα που είχαμε σοβαρά προβλήματα υψηλών θερμοκρασιών, δεν υπάρχουν κλιματιστικά. Ναι, μα βέβαια, ούτε στη Γαλλία πουθενά. Δεν έχουν καθόλου αυτή την κουλτούρα, βέβαια. Και τώρα τρέχανε με αυτού του σκοτωμού στα μεγάλα καταστήματα για να εξασφαλίσουν μία μονάδα. Αλλά αυτό τώρα εκεί συζητάμε και για κτίρια τα οποία ούτως ή άλλως είναι φτιαγμένα για να κρατούν την ζέστη μέσα. Δηλαδή εκεί τους ήρθε ο κόσμος το πάνω κάτω. Εδώ στη χώρα μας αυτό που λέτε είναι ότι πέρα από οποιασδήποτε επενδύσεις ή ιδιωτικές πρωτοβουλίες, για να αντέξει ο τουρισμός που έχει και πάρα πολλές μέσα μικρές και πάρα πολύ μικρές μονάδες, χρειάζεται στήριξη και από την πολιτεία και κονδύλια και από την Ευρώπη, και ότι μπορούμε να μαζέψουμε για να μπορούμε να το στήσουμε όλο αυτό. Ακριβώς. Μπορούμε να ανταποκριθούμε στα πάντα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να μπορέσει να αντιληφθεί κανείς ότι το οικοσύστημα της φιλοξενίας είναι εξαιρετικά σύνθετο και το κομμάτι της ενέργειας, το κομμάτι των υδάτων, το κομμάτι της εργασίας. Όλα αυτά πρέπει να μπαίνουν κάτω από ένα πλαίσιο και να ξέρει ο καθένας από εμάς ποια είναι η υποχρέωσή του, αλλά και τελικά και πού μπορεί να βασιστεί και πού μπορεί να στηριχθεί. Θεωρώ ότι δεν θα είναι πρόβλημα πάντως. Ότι είναι ένα πρόβλημα, τι λέτε, για να ολοκληρώσετε το σκεπτικό σας, κύριε Αγγελόπουλο, συγγνώμη. Θεωρώ πάντως ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα. Είμαστε πολύ πιο έτοιμοι από ότι υπήρξαν οι Γάλλοι, οι Γερμανοί, οι Άγγλοι αυτό το διάστημα που τους ήρθε λίγο απότομα αυτό που έγινε. Τόντι. Λοιπόν, επιστρέφω σε όλους, αλλά έχουμε τηλεφωνικά και τον κύριο Διβάνη για να κάνει και εκείνος ένα σχόλιο. Ακούσατε και τους έτερους καλεσμένους. Σας ευχαριστώ πολύ για τη δική σας συμμετοχή στη συζήτηση. Εσείς πού τοποθετήσετε τώρα σε όλα αυτά τα αιτούμενα, τις αγωνίες, τα ζητούμενα? Κοιτάξτε, οι κοινωνίες και οι πολιτισμοί πάντα αντιμετωπίζουν κάποια challenges, αλλά ο τουρισμός έχει αποδείξει ότι έχει κάποιο τρόπο να αντιδράει και να αντιστέκεται, και από εκεί και πέρα θα δείτε, επειδή αναφέρατε και το Παρίσι και τα προβλήματα που δημιουργηθήκαν, το Παρίσι πάλι θα είναι ο νούμερο 1 τουριστικός προορισμός, δηλαδή δεν νομίζω ότι θα επηρεάσουν αυτή η προσωρινή, αυτό το κύμα που υπήρξε καύσωνα, ότι θα αλλάξει, μπορεί προσωρινά για κάποιο διάστημα κάποιους ανθρώπους να τους αποτρέψει, αλλά δεν πρόκειται να αναστρέψει το γενικό τρέντ. Σίγουρα συμφωνώ ότι η Ελλάδα, επειδή είναι μια χώρα η οποία βρίσκεται σε μια ζώνη πιο θερμή πάντα από οποιασδήποτε άλλες χώρες, στο κομμάτι αυτό, για να αντιμετωπίσει το θέμα του καύσωνα, το αντιμετωπίζει καλύτερα, γιατί έχει μεγαλύτερες υποδομές. Τώρα, πέρα από τον καύσωνα, κύριε Διβάνη, να επιστρέψω και στον κύριο Παπαβασιλείου για ακόμα ένα round. Επειδή φαίνεται ότι αυτά τα οποία θα μας απασχολήσουν, ένας καύσωνας 38, 41, 42 βαθμοί, όπως το εννοούμε εμείς και όπως το εννοούν με τα δικά τους βέβαια κριτήρια οι επιστήμονες, είναι, λέτε όλοι, κάτι διαχειρίσιμο προς το παρόν με τις υποδομές που έχουμε. Μπορούμε και καλύτερα. Στη τελική ανάλυση υπάρχει μια ετοιμότητα, γιατί είμαστε και ένα κλίμα εδώ που την έχει και τη ζέστη του ενίοτε. Και αν βοηθηθούν και οι μονάδες οι πιο μικρές, βεβαίως,
όλα θα είναι καλά. Στη φάση που θα περάσουμε βέβαια σε μια τελείως διαφορετική συνθήκη, η οποία είναι εδώ και πρώτο πυλών τα χειρότερα και που θα μας απασχολεί συνολικά στην κοινωνία, εκεί κύριε Διβάνη, πού θεωρείτε ότι στεκόμαστε και πώς θα μπορέσει να ανταποκριθεί ο κλάδος? Σενάρια μπορούμε να κάνουμε διάφορα, αλλά από εκεί και πέρα κάθε πράγμα που αντιμετωπίζουμε σίγουρα προχωράμε προς την κατεύθυνση και κάνουμε οι επιχειρηματίες που λειτουργούν και γενικά ο κλάδος θα κάνει τα adjustments που χρειάζεται. Σήμερα υπάρχουν χώρες που λειτουργούν με συνθήκες πολύ πιο αντίξωες από εμάς και παρόλα αυτά έχουν αναπτύξει τεράστιες υποδομές στον τουρισμό. Ας δώσω και ένα παράδειγμα όπως είναι το Ντουμπάι. Λοιπόν, υπάρχουν μήνες όπου οι θερμοκρασίες δεν μπορεί να τις αντιμετωπίσει και όμως δεν σταματάει να επενδύει και να προσελκύει τουρισμό. Σήμερα τα τελευταία χρόνια ακούμε η Σαουδική Αραβία θέλει να μπει στο κομμάτι αυτό και να το αναπτύξει. Δεν είναι κάτι. Νομίζω ότι υπάρχουν πολύ περισσότερα μέσα κανείς για να μπορέσει να δημιουργήσει τέτοιες συνθήκες ώστε να μην αναστέλλεται η όποια δραστηριότητα. Λοιπόν, το κρατώ, κύριε Διβάνη, σας περιμένω έτσι και με σύνδεση ακόμα καλύτερα και κοντά μας για να έχουμε ακόμα περισσότερο χρόνο. Να ευχαριστήσω θερμά για το σχόλιο και την παρέμβαση. Να πάω και στον κύριο Παπαβασιλείου τώρα για να κάνουμε ακόμα ένα σχόλιο όλοι και να ρωτήσω τα δικά σας τα μοντέλα, τα προγνωστικά κτλ. Τα επικοινωνείτε, λέτε, κρούετε κάποιο κόδωνα κινδύνου περαιτέρω ή αυτά τα οποία εν πολλοίς λένε και οι ξενοδόχοι παράγοντες του τουρισμού, όλοι εδώ που είμαστε τώρα παρέα, ότι υπάρχει μια αισιοδοξία, το βαστάμε ακόμα το πράγμα. Είναι βασισμένα πράγματι σε στοιχεία τα οποία εσείς δεν θα είχατε να πείτε κάτι αντίθετο. Δεν θα τους κραδένατε ένα χαρτί να πείτε. Παιδιά, τα πράγματα έρχονται και είναι δυσκολότερα. Τι λέτε? Κοιτάξτε, αν μου επιτρέψετε, για να μην εστιάσουμε τόσο πολύ στο κομμάτι των εργαλείων, γιατί τα εργαλεία υπάρχουν στην επιστημονική κοινότητα και χρησιμοποιούνται ευρέως φυσικά και για την επικοινωνία τέτοιων κινδύνων και για τον αγροτικό τομέα και για τον τομέα του τουρισμού. Γενικότερα υπάρχουν τέτοιες εφαρμογές. Αν μου επιτρέπετε ένα γενικό σχόλιο, αφού ολοκληρώθηκαν οι τοποθετήσεις και των καλεσμένων σας. Κοιτάξτε, ακούω και συμμερίζομαι τα σχόλια ότι όντως η συζήτηση πρέπει να εστιάσει πάρα πολύ στη βιωσιμότητα, στο πώς όλο αυτό το πράγμα θα είναι βιώσιμο, όχι μόνο για τους απλούς πολίτες και φυσικά και σαν προϊόν τουριστικό. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό όμως και φυσικά ακούω και το σχόλιο ότι ναι, έχουμε υποδομές. Ωστόσο, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι άνθρωποι που έρχονται στη χώρα μας δεν έρχονται για να μείνουν σε ένα δωμάτιο ή σε ένα υπόγειο ή για να μείνουν σε ένα εμπορικό κέντρο που θα είναι μόνιμος κλιματιζόμενο. Άνθρωποι έρχονται στη χώρα μας για να κάνουν εξωτερικές δραστηριότητες, πεζοπορία, ορειβασία, θαλάσσια σπορ. Αυτοί οι άνθρωποι είναι εκτεθειμένοι σε συνθήκες που ο οργανισμός τους δεν είναι συνηθισμένος. Και είχαμε όχι μόνο έμεσους θανάτους, γιατί πρέπει να σκεφτείτε ότι πολλές φορές μιλάμε για τους άμεσους θανάτους, που έχουμε ουσιαστικά μια άμεση επίπτωση στην υγεία ενός ανθρώπινου οργανισμού, που είναι η πιο ακραία μορφή ουσιαστικά βιομετρολογικών επιπτώσεων στην ανθρώπινη υγεία. Αλλά υπάρχουν και οι έμεσες και οι πιο χρόνιες που παίρνουν κάποιο διάστημα. Και ενδεχομένως υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι επιστρέφουν στη χώρα τους και κουβαλάνε αυτές τις συνθήκες που βιώσαν στη χώρα μας και μετά από πολλές ημέρες μπορεί να προκύψουν προβλήματα υγείας. Επομένως, χρειάζεται μια πολύ μεγάλη εκστρατεία στο κομμάτι της ενημέρωσης. Ότι, για παράδειγμα, μεσημβρινές ώρες δεν κάνουμε πεζοπορία, δεν πηγαίνουμε στο βουνό. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μάθει να κάνουν δραστηριότητες, αλλά πρέπει να ενημερωθούν καλύτερα για το πόσο επικίνδυνες είναι οι συνθήκες κάποιες συγκεκριμένες ώρες. Βέβαια, αυτό το οποίο λέτε και είναι απόλυτα λογικό και στο τέλος της ημέρας η μεγαλύτερη δυσφήμιση είναι να πεθάνει ένας άνθρωπος εδώ με ό,τι αυτό μπορεί να σημάνει μετά για το πώς θα καλυφθεί διεθνώς, τι μπορεί να γίνει πέρα από την απώλεια και τι είναι δυσφημιστικό για τη χώρα. Φαντάζομαι, και έρχομαι εσάς κύριε Τσιλίδη, τέτοιου τύπου προειδοποιήσεις υπάρχει αυτός ο κίνδυνος να εκλειφθούν διαφορετικά στη φάση που είμαστε? Όχι να κρύψουμε έναν υπαρκτό κίνδυνο, αλλά εσείς θα είχατε επιφύλαξη για μια τέτοια τύπου καμπάνια? Τι θα λέγατε? Να σας πω, ήδη καθημερινά όλοι οι επισκέπτες που πάνε στον οργανωμένο τουρισμό σε έναν προορισμό είναι υποχρεωμένοι οι διοργανωτές ταξιδιού και με την προεδρικό διάταγμα, την Ευρωπαϊκή Οδηγία για την ενημέρωση και προστασία του ταξιδιώτη, να τον ενημερώνει για τα πάντα. Άρα δεν πρόκειται να πάει κάποιος πεζοπορία που θα έρθει στο τμήμα των οργανωμένων διαδικασιών που έχουμε εμείς με το σύνδεσμο Hata Outdoors, που κάνουν activity στα βουνά, στα ποτάμια, γενικά. Δεν κατεβαίνει κανείς άναρχα μόνος του. Αυτά που υπόθηκαν ότι συμβαίνουν, βεβαίως και συμβαίνουν και τα ακούμε και εμείς στις ειδήσεις. Αλλά αν κάποιο μεμονωμένο άτομο πάει πεζοπορία στην Κάρπαθο, που δεν έχει πάρει το ένα παγούρι νερό
είτε δεν ξέρουμε αν το έκανε από λάθος ή από σκοπό. Δεν ξέρει κανείς τι γίνεται στο μυαλό του ανθρώπου. Δεν θα βάλουμε μια χώρα ολόκληρη εγγυισμένη διότι κάτι έχει συμβεί. Διότι αν δώσω ένα παράδειγμα, αντίθετα από αυτό που είπε ο αγαπητός Σπύρος ο Διβάνης που είναι με τα Εμιράτα, όταν χιονίζει στην Ελλάδα, ποιες είναι οι συνθήκες που κυκλοφορούμε? Κλείνουν σχολεία, δρόμοι, αεροδρόμια. Δεν είμαστε συνηθισμένοι. Ό,τι δεν είναι ένας χώρος γεωγραφικά συνηθισμένο στο τοπίο που θα συμβεί κάτι, έχει μια περιπέτεια. Άρα, εμείς το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να παρακολουθούμε τους επιστήμονες. Οι επιστήμονες να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει και να μεταδίδουν αυτό που πρέπει να μεταδώσουν και σε εμάς τους επαγγελματίες την πληροφορία που πρέπει να μεταδίδουμε υγιώς. Μην ξεχνάτε ότι δεν υπάρχει καμία περιφέρεια στην Ελλάδα που δεν έχει τουλάχιστον την οργανωτική δομή να λειτουργήσει. Το εάν δεν το καταφέρει είναι άλλο πράγμα. Για μην γκρινιάξουμε, είναι ότι υπάρχουν σε όλες τις χώρες του κόσμου πολιτιακά υποδομές για τον άνθρωπο κυρίως και κυρίως για αυτές τις χώρες που θέλουν τουριστικό προϊόν να δουλέψουν. Γιατί εμείς είμαστε μια χώρα που δουλεύει κυρίως ως επιτοπλίστων με το καλοκαιρινό δρόμενο. Λοιπόν, άκουσα τον κύριο Αγγελόπουλο. Μας έχετε πει συγκλονιστικά πράγματα. Πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Έχουμε ένα θέμα με τα τιτλάκια μας, με τα σουπεράκια μας, αλλά αυτό μικρή σημασία έχει. Νομίζω ότι καταγράφετε ακριβώς επειδή πάντα έχετε και αυτή την ευγλωτία εσείς και οι τρεις ως καλεσμένοι και μεταφέρετε το μήνυμα. Θέλω να ακούσω πολύ και τον κύριο Αγγελόπουλο. Παρακαλώ. Εγώ νομίζω ότι η τελευταία τοποθέτηση του Ιτσελίδη τα καλύπτει όλα, επειδή δεν μου αρέσει να κινδυνολογώ και θεωρώ ότι πράγματι υπάρχουν διακυμάνσεις, συνεχόμενες διακυμάνσεις και στο καιρικό, αλλά και ακόμα και στον τρόπο με τον οποίο αυτή η συμπεριφορά του ανθρώπου που περιέγραψε ο κ. Τσιλίδης λίγο νωρίτερα αφήνει μια υπόνοια, αλλά ίσως θα πρέπει να το πούμε και ξεκάθαρα, ότι το αίσθημα αυτοσυντήρησης πρέπει να λειτουργεί στον άνθρωπο. Δεν μπορεί να πηγαίνει σε μια περιοχή μη γνωρίζοντας τι καιρό θα κάνει και τι θα συναντήσει τη βδομάδα των διακοπών του. Έτσι, αυτό το θεωρούμε δεδομένο ότι γίνεται. Το ότι θα υπάρξει περίοδος ψηλής θερμοκρασίας θα υπάρξει. Να είμαστε καλά που έχουμε τόσες θάλασσες. Έχουμε το μεγαλύτερο παράκτιο μέτωπο στην Ευρώπη. Να είναι καλά ο κόσμος να βουτάει και λιγάκι, να ξεχνάει λίγο το πόσο ζέστη κάνει, αλλά την ίδια ώρα να έχει και το μυαλό του ότι σε ψηλές ζέστες στο μέσο της ημέρας δεν είναι κακό να κάτσεις μέσα, δεν είναι κακό να πας να φας, δεν είναι κακό να προστατεύεις τον εαυτό σου, κάτι το οποίο δεν μπορεί να το κάνει κανένας για σένα. Θεωρώ ότι δεν έχουμε προβλήματα και παρακολουθώντας και τη ροή της κίνησης τη φετινή, τα κύρια προβλήματα που έτσι κρατάνε μακριά τον επισκέπτη είναι η ακρίβεια και κάποια θεματάκια τα οποία έχουν να κάνουν με τη γεωπολιτική αστάθεια. Το κομμάτι της κλιματικής αλλαγής έχει αρχίσει να γίνεται καθημερινή συζήτηση σε όλη την Ευρώπη, για όλο τον κόσμο μάλλον, και οφείλουμε να βρούμε λύσεις οι οποίες είναι κεντρικές λύσεις και όχι να προσπαθούμε να τις κάνουμε έτσι λίγο αποσπασματικές για τον κάθε κλάδο. Όλοι οι κλάδοι θα αντιμετωπίσουν προβλήματα. Είπατε λίγο νωρίτερα τον αγροτικό. Λοιπόν, μου κάνατε το μεταξύ και την πιο ωραία σύνδεση με τη συνέχεια. Πρέπει να μεταβώ στη Βουλή και οι τουρίστες βλέπουν την ακρίβεια στην χώρα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Παπαβασιλείου, τον κύριο Αγγελόπουλο και τον κύριο Τσιλίδη. Θα σας ξαναβρούμε όλους, ελπίζω, για να συζητήσουμε και ακόμη πιο διεξοδικά για τον τουρισμό.